εδώ σήμερα μετά τη μεγάλη κινητοποίηση που έγινε στην Κατερίνη, όπου έψησε η πρώτη μεγάλη σπίθα και τα παιδιά τα οποία ήρθαν σήμερα είχαν την πρωτοβουλία μαζί με τους νέους αγρότες. Εμείς που εκπροσωπούμε τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Αγροτικών Θεμάτων με 35 συγκεντρώσεις σε όλη την Ελλάδα, από τη σκάλα Δακονίας έως τις Φέρες και από τον Δήμο Σουλίου έως και τη Χαλκιδική, βγάλαμε ένα συμπέρασμα. Ότι όλοι μαζί πρέπει και επιβάλλεται να διεκδικήσουμε για την επίλυση των προβλημάτων μας. Οι αδικίες έχουν ξεπεράσει τη λογική. Εγώ θα είμαι συγκεκριμένος βάσει νόμου και επειδή στην Ελλάδα οι νόμοι πρέπει και επιβάλλεται να τηρούνται και επειδή πάνω από τους νόμους δεν είναι ούτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας που υπογράφει ούτε ο πρωθυπουργός της χώρας, θα μιλήσω τεκμηριωμένα και εξειδικευμένα σε συνέχεια των ομιλητών οι οποίοι έβαλαν το στίγμα. Κυρίες και κύριοι, ή συνεχίζουμε ή αποχωρούμε. Καθαρές κουβέντες. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Και γίνομαι συγκεκριμένος γιατί υπόθηκαν ποια θα είναι τα θέματα, πώς θα γίνει η διαδικασία, πώς θα γίνει η κινητοποίηση και το καθεξής. Όλοι έχουμε την εμπειρία και το μόνο που πρέπει και επιβάλλεται να κάνουμε είναι να δούμε ότι τα προβλήματα είναι μπροστά και όλοι μαζί να τα διεκδικήσουμε. Γίνομαι συγκεκριμένος, φορολογικό. Γυρίζουν όλοι και λένε ότι οι αγρότες δεν φορολογούνται. Είναι έτσι? Όχι. Είναι έτσι? Όχι. Σήμερα είμαστε εδώ για να αποδείξουμε βάσει νόμων ότι οι αγρότες προπλήρωσαν το μνημόνιο 3, το οποίο έρχεται να υπογραφεί τις επόμενες ημέρες. Πώς το προπλήρωσαν? Όχι με φορολόγηση, με υπερφορολόγηση. Το υπέρ θα αποδειχτεί τώρα βάσει νόμου. Τα λόγια των καναλιών των Αθηνών ότι οι αγρότες δεν πληρώνουν και πληρώνουν όλοι οι άλλοι είναι κουραφέξαμε. Εδώ θα καταπέσουν τα πάντα. Νόμος 4172. 23 Ιουλίου του 2013 εφαρμόστηκε τη φορολογική χρονιά 2014. Τι λέει? Άρθρο 29. Οι αγρότες για τα εισοδήματά τους φορολογούνται με 13%. Πρώτη φορολόγηση. Για τα έσοδα-έξοδα. Δηλαδή, ο αγρότης, ο οποίος για πρώτη φορά έκοβε και τιμολόγιο ακόμα και όταν αγόρασε μια βίδα, πάταξε την φόρη διαφυγή, κόπηκαν τιμολόγια και το πιο σημαντικό απ' όλα, εισήλθαν στα ταμεία το 2014, σύμφωνα με επίσημα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών, από τον προηγούμενο νόμο 530 εκατομμύρια ευρώ. Από τους αγρότες. Άμεσα. Γιατί, για ποιον άλλο λόγο? Γιατί απλούστατα με τον παλιό νόμο που όλοι κρατούσαν, που δεν κρατούσαν με βιβλία, αλλά είχαμε, ξέρετε, υπήρχαν κάποιοι 5-10 επιτίδιοι και κυρίως στη λαχανογρά των Αθηνών, βάφτιζαν τα ευθύνους αξίας προϊόντα ως υλικά, έκοβαν τα τιμολόγια τους και κλέβαν το ΦΠΑ. Γι' αυτό λοιπόν εισέρευσαν το 2014 με τον νόμο αυτόν 530 εκατομμύρια. Αυτά είναι καταγεγραμμένα. Όχι μόνο λαχαναφορά. Και όχι μόνο. Εντάξει. Και όχι μόνο. Και όχι μόνο. Έχουμε αμαρτίες κι εμείς. Και όχι μόνο. Συνεχίζουμε. Άρα από τον αγρότη, θα το πω έτσι απλά χαρακτηριστικά, από τη μία τσέπη του πήρανε 13%. Έρχεται 14 Μαΐου, νόμος 4328, 14 Μαΐου του 2015, η κυρία Βαλαβάνη και τι κάνει? Λέει, αναδρομικά για το έτος 2014, αναδρομικά, φανταστείτε ήταν το 2015 και δεν είχε δικαίωμα, αλλά το πέρασε. Για το έτος 2014 θα φορολογήσουν την ενιαία ενίσχυση, τη συνδεδεμένη ενίσχυση, τα γεωργοπεριβαλλοντικά προγράμματα, τους νέους αγρότες, τα σχέδια βελτίωσης, εξωτικές αποζημιώσεις, σπάνιες, διατήρηση σπάνιων ζώων, αναβαθμίδες και το καθεξής. Δεν μιλάει κανείς. Μα κανείς, περνάει ο νόμος και έρχεται σήμερα και πληρώνουμε όλοι οι αγρότες άλλο ένα 13%. Το πληρώσαμε αυτό. 13% πληρώσαμε από τη μία τσέπη έσοδα-έξοδα, 13% πληρώσαμε από την άλλη τσέπη ο ίδιος αγρότης για τα γεωργοπεριβαλλοντικά ενιαία συνδεδεμένη. Πόσο τελικά πλήρωσε ο αγρότης φέτος? Από έναν αγρότη πόσο τελικά πήρα? 26%. 26%. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
Στα έσοδα του ταμείου από τον κάθε ένα αγρότη μπήκαν 26%. Γιατί? Γιατί αυτός ο νόμος για τις επιδοτήσεις, που είναι ενισχύσεις και δεν είναι επιδοτήσεις, τα τελευταία 25 χρόνια δεν ίσχυε. Ξεκίνησε από την κυρία Βαλαβάνη. Και συνεχίζεται. Και ρωτώ, τι έρχονται να κάνουν τώρα για να πάμε στο διατάφτα? Τι μας περιμένει? Το 13% να το κάνουν στα έσοδα-έξοδα και άλλο ένα 13% στα γεωργοπεριβαλλοντικά και τις νέες ενισχύσεις, να το κάνουν 26%, να το κάνουν πόσο? 52%? Και 55% που είναι η προκαταβολή 107%. Μήπως οι άνθρωποι δεν πάνε καλά? Μήπως έχουν άλλο στόχο? Μήπως ο στόχος τους είναι να διαλυθεί η αγροτική οικογένεια, να μην υπάρχουν αγρότες για να φέρουν τα μεταλλαγμένα, αλλά κυρίως να βοηθήσουν τα 5 καρτέλ τα οποία εισάγουν τα ευτελή προϊόντα αξίας και είναι δηλητήρια επί της ουσίας από τρίτες χώρες για να τα πάρει ο καταναλωτής στην δεκαπλάσια τιμή? Δεν θα το επιτρέψουμε. Δεν θα επιτρέψουμε να τιμωρήσουν την παραγωγή. Σήμερα, και επειδή εδώ είναι που πάμε από παραγωγή, ενδέχεται να τους μείνει στο τέλος ενδεχομένως 20 ευρώ τον Απρίλιο όταν θα δοθεί η συνδεδεμένη. Και αυτοί την τιμωρούν. Αν πάει 26% η συνδεδεμένη δεν υπάρχει. Όπως υπησχύει σήμερα. Αυτές οι στρεβλώσεις πρέπει να φύγουν. Τελικά οι αγρότες πόσο πληρώνουν, κύριοι? Κυρίες και κύριοι, αγρότες πληρώνουν 26% ναι ή όχι? Όσο πληρώνει η επιχείρηση σήμερα? Μια ανώνυμη εταιρεία, μια ομόρφημη, 26%. 13 και 13 από τον ίδιο άνθρωπο. 26. Ερώτημα δεύτερο βασικό. Ναι, αλλά λέει εσείς οι αγρότες ζητάτε λέει και 12.000 ευρώ αφορολόγητο. Απάντηση. Αυτά όλα θα υποθούν τεκμηριωμένα και συντονισμένα και με τους προλαλήσαντες αλλά και πανελληνίως. Κύριε, όταν ο δημόσιος υπάλληλος, ο οποίος ακόμα και το στυλό το παίρνει από την υπηρεσία, έχει 9.500 ευρώ αφορολόγητο. Ο αγρότης, ο οποίος δουλεύει ο ίδιος στο χωράφι, δουλεύει η γυναίκα του στο χωράφι, δουλεύει ενδεχομένως το παιδί του όταν θα πάρει μια άδεια, ένας φαντάρος ή ένας φοιτητής το καλοκαίρι, δεν πρέπει να έχει ένα αφορολόγητο? Αν δεν μπορείτε να το βγάλετε, βγάλετε μας ένα παραστατικό που να λέει ότι 12.000 ευρώ εξαλείφεται λόγω της δικής σας δραστηριότητας. Έτσι γίνεται στην οποιαδήποτε επιχείρηση. Πού είναι λοιπόν η στρέβλωση και πού είναι το παράλογο ότι εμείς ζητάμε 12.000 ευρώ αφορολόγητο? Αυτό είναι αυτονόητο. Αν αδυνατεί το Υπουργείο Οικονομικών να το βγάλει αυτό, να το τεκμηριώσει, τότε πρέπει και επιβάλλει να περάσει ένα νόμο. Καθαρές κουβέντες να τελειώνουμε. Πάμε στο επόμενο βήμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να βάλουμε ένα-ένα τα θέματα και ελπίζω να μην κουράζω. Αν θέλω ότι κουράζω, θα σταματήσω. Θα σου πω, μην βιάζεις για να ξέρεις πρώτα τα θέματα. ΟΓΑ. Επίσημο έγγραφο του ΟΓΑ. Πέμπτη κατηγορία θα πάνε όλοι. Πόσο πληρώνει σήμερα? 1.300 ευρώ. Και 1.300 ευρώ για τη γυναίκα, το 2.600. Επί 3, πόσο μας κάνει, αγαπητέ μου φίλε, 6.000 ευρώ το χρόνο. Ποιος έχει σήμερα 7.000 ευρώ το χρόνο από την τσέπη του και όχι από τον κρατικό κουρβανά που παίρνουν όλα τα άλλα επαγγέλματα να πληρώσει για τον ΟΓΑ? Κανένας. Αν υπάρχει ένας θα μου το πει εδώ μέσα. Τι θα συμβεί? Κατάρρευση του ΟΓΑ, κατάρρευση του συστήματος. Κάνετε λάθος. Δεν θα συμβεί αυτό. Δεν θα συμβεί αυτό. Θα σας πω τι θα συμβεί και αν κάνω λάθος διορθώστε με. Μέσα από την επιδότηση και μέσα από τα capital controls, την ώρα που θα πουλάς το βαμβάκι σου, την ντομάτα σου, το κρέας σου κτλ. θα σου παίρνουν τα λεφτά. Θα σου παίρνουν τα λεφτά. Τέλος λοιπόν και αυτό. Δεν θα έχεις ούτε ένα ευρώ να κινήσει την επόμενη χρονιά την αγροτική σου δραστηριότητα. Αν θα φτάνουν τα λεφτά. Συνεχίζω. Τρίτο θέμα. 1.400.000.000 ευρώ έχει το Αλέξανδρος Μπατατζής 2007-2013 που πήρε 2 χρόνια παράταση και λήγει 31 Δωδεκάτου του 2015, τώρα φέτος το Δεκέμβρη. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα λεφτά αυτά, αν δεν απορροφηθούν, θα επιστραφούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για ποια προγράμματα μιλάμε? Βιολογική γεωργία, βιολογική τροφία, σχέδια βελτίωσης, νέοι αγρότες, εκτατικοποίηση τροφίας, υποδομές, ΟΠΑΧ, Λίντερ κτλ. Συμπέρασμα. Πόση είναι η εθνική συμμετοχή για αυτά? Πόσα βάζει δηλαδή ο Έλληνας φορολογούμενος? Βάσει της απόφασης του Γιούγκερ, 0.
Ξέρετε τι σημαίνει 0? 0 σημαίνει ότι όλα πληρώνονται με ευρωπαϊκή συμμετοχή. Και εδώ είναι η μεγάλη αδράνεια, αγαπητέ Γιάννη, Χρήστο, αγαπητέ και φίλοι και φίλες και φίλες, κυρίες και κύριοι. Η αδράνεια των υπηρεσιών. Ενώ μπορούν να τα πληρώσουν, δεν τα πληρώνουν. Γιατί άραγε? Μήπως γίνανε ρέπους κάποια χρήματα? Και αν γίνανε ρέπους, τώρα έρχεται το Γιούγκερ και τους διορθώνει. Πληρώστε τα, κύριοι. Πληρώστε τα για να πληρώσουν έμφυα. Να πληρώσουν την προκαταβολή του 27%. Να πληρώσουν επιπλέον αυτό που έρχεται, τη φοροκαταιγίδα. Κλείνοντας, θα πω ακόμα ένα θέμα και ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ο βιομήχανος πληρώνει αυτά όλα τεκμηριωμένα, γιατί ξέρετε, μάθαμε και την ενέργεια. Και ο Γιάννης τα ξέρει καλά, όλα τα παιδιά. Ένα υπουργείο που δεν το ξέραμε καν. Ο βιομήχανος πληρώνει για την ενέργεια που καταναλώνει στο εργοστάσιο του, ειδικά η μεγάλη βιομήχανη, 4 λεπτά την κιλοβατόρα. 4. Ο αγρότης πληρώνει σήμερα 9 λεπτά την κιλοβατόρα. Έρχεται λοιπόν τώρα, τις επόμενες ημέρες, και θα ψηφιστεί. Πρέπει να το πω. Θεωρούν το αγροτικό ρεύμα σταυροειδή επιδότηση. Κρατήστε αυτή τη λέξη, σταυροειδή επιδότηση, γιατί είναι εξειδικευμένη. Και δεν μπορούμε, λέει, να τους δίνουμε 9 λεπτά την κιλοβατόρα, αλλά τους δίνουμε, λέει, εντάξει, δεν θα πούμε 16, αλλά θα το κοιτάξουμε γύρω στα 14 λεπτά. Ερώτημα και απάντηση. Εάν πάει το ρεύμα στα 14 λεπτά, μπορεί να ζήσει κανένας? Μα δεν μπορεί να ζήσει σήμερα με τα 8,5. Το 30% του κόστου παραγωγής είναι η ηλεκτρική ενέργεια και το πετρέλαιο που είπε προηγουμένως και ο Γιάννης. Τι κάνουν όμως από αυτού? Λένε, ας πληρώσουν οι αγρότες μέσω της διακοψιμότητας και οι βιομηχανοί αντί για 4 λεπτά να πληρώνουν 2 λεπτά. Γιατί, λέει, δεν μπορούν να στηρίξουν τις βιομηχανίες τους και θα κλείσουν και θα μείνουν άνεργοι. Και εμείς, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, που παράγουμε στον πρωτογενή τομέα, που κρατάμε θέσεις εργασίας, που κρατάμε την ύπαιθρο ζωντανή, δεν παράγουμε, τι κάνουμε? Δεν κρατάμε θέσεις εργασίας. Λοιπόν, αποδεικνύεται, ή δεν το κατάλαβαν, ή κάπου μπερδεύονται, ή τους παραπληροφορούν, ότι προτιμούν να στηρίξουν 5 οικογένειες βιομηχάνων, και δεν έχω κανέναν ενδιασμό εδώ μέσα να πω ποια είναι η πρώτη οικογένεια. Είναι η οικογένεια Αγγελόπουλη, Χαλιβουργία. Χαλιβουργία. Το λίφτινγκ της κυρίας Αγγελοπούλου δεν θα το πληρώσουν οι αγρότες. Δεν θα το πληρώσουν. Και κλείνοντας, μπαίνω στο διατάφτα. Ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Αγροτικών Θεμάτων, όπως είπα προηγουμένως, από το Παρτακάλια της Σπάρτης, από την περιοχή όπου υπάρχει τεράστιο πρόβλημα με τα καπνά, από την ευρύτερη περιοχή όπου αρμέγουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, από τον Εύρο και τις Σφαίρες και κυρίως από τη Λάρισα και τη Θεσσαλία, συμφωνεί απόλυτα και συντονίζεται απόλυτα με την Πανελλήνια Συντονιστική Επιτροπή και διεκδικεί συλλογικά, δυναμικά τον αγώνα, και καλό όλα τα μέλη μου, γιατί βλέπω πάρα πολλά εδώ μέσα, αν συμφωνούν, συμφωνείτε? Συμφωνούν, στην Κάδοβο στην Αθήνα. Θα στηρίξουμε την προσπάθεια αυτή και με λεωφορεία και με οποιοδήποτε τρόπο μπορεί να γίνει συντονισμένα, διεκδικητικά και τεκμηριωμένα βάσει νόμων. Γιατί πάρα από τους νόμους δεν είναι κανένας. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Σταθμάκης. Και ακολουθεί ο κύριος Παπαδάκας. Γεια σας και από μένα.